Σήμερα εδώ στο στούντιο του GBC τον κύριο Ζώη Μπουγονικολό, έναν άνθρωπο που γνωρίζει καλά την αγορά, ιδιοκτήτη της εταιρείας Συντερκάζα. Κύριε Μπουγονικολέ, γεια σας, καλώς ήρθατε στο Real Estate. Γεια σας, ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε και μου δίνετε έτσι την ευκαιρία να μιλήσω και εγώ για το χώρο της κτηματαγοράς. Για αυτό το χώρο που το τελευταίο καιρό ταλαιπωρείται αρκετά από διάφορους ειδήμονες, οι οποίοι έχουν να κάνουν και με ότι τα ακίνητα είναι φούσκα και με διάφορους προφήτες οι οποίοι λένε ότι μετά το 2004, αρχές του 2005, στα ακίνητα θα επέλθει η καταστροφή. Ωραία, λοιπόν, έχουμε πολλά να πούμε από ό,τι κατάλαβα. Να ξεκινήσουμε. Υπάρχει λοιπόν η αίσθηση, και δεν είναι μόνο αίσθηση, ότι περιοχές ακριβές όπως Φιλοθέη, Κολονάκι, Ψυχικό, οι αγοροπολισίες γίνονται όλο και σπανιότερες. Και γενικότερα υπάρχει αυτή η ύφεση στην αγορά, η οποία έχει ξεκινήσει 1,5 χρόνο περίπου πριν. Έτσι δεν είναι, ισχύει αυτό? Κοιτάξτε, πράγματι, από πέρσι το Μάιο, από το Μάιο του 2002, Μάιο-Ιούνιο 2002, άρχισε μια ύφεση στην αγορά των ακινήτων. Μειώθηκε η ζήτηση με αποτέλεσμα να έχουμε μια σταθεροποίηση των τιμών στα καινούργια ακίνητα. Δεν επήλθε αύξηση, έχουν να πάρουν αύξηση από πέρσι τις αρχές του έτους του 2002 και είχαμε μια ελαφριά πτώση των τιμών στα μεταχειρισμένα ακίνητα. Βέβαια, εδώ θα ήθελα να πω ότι διαβάζουμε συνέχεια στις εφημερίδες και ακούμε για την περιβόητη φούσκα στα ακίνητα. Βεβαίως, ήρθε πάλι στο προσκήνιο. Να επανέλθω λίγο σε αυτό το θέμα που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ασφαλώς. Γιατί θα ήθελα να δώσω κάποιες εξηγήσεις και στους τηλεθεατές σας και να πω την άποψη τη δικιά μου πάνω στο θέμα αυτό που είναι πολύ βασικό. Απασχολεί πολύ κόσμο το φαινόμενο της φούσκας, γιατί αν είναι φούσκα και σπάσει, τότε έχουμε πρόβλημα πραγματικά. Κοιτάξτε, αυτός ο όρος φούσκα μας έχει μείνει από το χρηματιστήριο. Βεβαίως, βεβαίως. Όταν το χρηματιστήριο ανέβαινε και έφτασαν κάποια χαρτιά εταιριών οι οποίες δεν είχαν καμία υποδομή να υπερτιμηθούν και να φτάσουν σε δεκαπλάσεις αξίες. Άρα λοιπόν το χρηματιστήριο εκείνη την εποχή είχε όλες τις προϋποθέσεις για να γίνει μια φούσκα, μια μεγάλη φούσκα. Όπως και τελικά αποδείχθηκε ότι ήταν φούσκα. Τελικά. Αυτό λοιπόν μας έμεινε και το χρησιμοποιούμε τώρα και στα ακίνητα. Και αυτός ο λόγος που χρησιμοποιείται και στα ακίνητα είναι ότι επειδή είδαμε να έχει και το ακίνητο μια αλματώδη αύξηση των τιμών τον τελευταίο καιρό. Όμως, εάν κάτσουμε και αναλογιστούμε για ποιο λόγο οι τιμές των ακινήτων έχουν φτάσει αυτή τη στιγμή σε μια μέση τιμή, ένας μέσος όρος τιμών στα βόρεια προάστια, στις περιοχές όπως είναι το Χαλάδρι, όπως είναι το Μαρούσι, είναι από 700 μέχρι 800.000 το μέτρο, από 2.000 μέχρι 2.300 ευρώ. Θα μιλήσω περισσότερο σε δραχμές γιατί πιστεύω ότι είναι πιο κατανοητό από τους τηλεθεατές. Γιατί έφτασε λοιπόν το ακίνητο να πουλιέται σε αυτές τις τιμές? Βασικά δύο ήταν οι λόγοι που το οδήγησαν εκεί. Πρώτος λόγος ήταν το φθηνό χρήμα. Όταν τα επιτόκια έχουν πέσει στο 5% περίπου, στο μέσο όρο μιλάμε, υπάρχει μια εγγύηση από πίσω της ΟΝΕ, της Ευρωπαϊκής Κοινότητας, η οποία εγγυάται για αυτά τα επιτόκια. Δεν περιμένουμε δηλαδή μεγάλες εκπλήξεις στα επιτόκια αυτά. Ο κόσμος πάει, δανείζεται φθηνό χρήμα και ο μέσος αγοραστής στην προσπάθεια του να φύγει από το ενοίκιο, παίρνοντας ένα δάνειο από μια τράπεζα, ουσιαστικά η δόση του δανείου του βγαίνει περίπου όσο είναι το ενοίκιο που πληρώνει το μηνιαίο και του μένει και το σπίτι. Και του μένει και το σπίτι και κερδίζει στην υπεραξία του σπιτιού. Αυτός είναι ο πρώτος λόγος. Ο δεύτερος και βασικός λόγος είναι ότι δεν υπάρχει άλλη μορφή επένδυσης αυτή τη στιγμή. Αν πάμε στο ταμιευτήριο, στις τράπεζες, γνωρίζουμε όλοι πολύ καλά ότι είναι μηδενικό ουσιαστικά. Άρα, εάν κάποιος έχει κάποια χρήματα στην τράπεζα και θέλει να έχει μια απόδοση, εγώ δεν βλέπω αυτή τη στιγμή κάποια άλλη μορφή επένδυσης στην αγορά που θα μπορούσε να του προσφέρει μια απόδοση. Μια καλή απόδοση. Αυτή τη στιγμή οποιοδήποτε ακίνητο, η πιο μικρή απόδοση που μπορεί να έχει ένα ακίνητο, εάν το αγοράσει κάποιος, είναι 6 με 7%. Άρα λοιπόν, εκ των πραγμάτων, όποιος επενδυτής έχει κάποια χρήματα στην τράπεζα, είναι λογικό ότι θα τα σηκώσει για να πάει να αγοράσει ένα ακίνητο. Αυτοί είναι δύο βασικοί λόγοι που οδήγησαν σε μια αύξηση της ζήτησης των ακινήτων τον προηγούμενο χρόνο, έτσι μέχρι το 2002, με αποτέλεσμα με την αύξηση της ζήτησης που είχαμε να έχουμε και μια αύξηση των τιμών. Όμως δεν είναι μόνο αυτοί οι λόγοι. Μετά, βασικοί λόγοι που οδήγησαν στην αύξηση της τιμής των ακινήτων είναι πρώτα απ' όλα η έλλειψη γης. Στα προάστια αυτά, τα βόρεια προάστια ή και τα νότια ακόμη προάστια,
Αυτή τη στιγμή η γη είναι περιζήτητη. Δεν υπάρχουν οικόπεδα, το γνωρίζουμε πολύ καλά. Με αποτέλεσμα, όταν το ξέρετε πολύ καλά ότι είναι νόμος της αγοράς, όταν ένα είδος παρουσιάζει έλλειψη, είναι λογικό ότι ανεβαίνει η αξία του. Άρα λοιπόν, ένας βασικός λόγος είναι η γη. Ένας άλλος βασικός λόγος, η έλλειψη γης. Ένας άλλος βασικός λόγος που δεν πρέπει να μας ξεφεύγει και διαφεύγει είναι η ποιότητα κατασκευής των κατοικιών σήμερα. Μιλάμε για μια τελείως διαφορετική, ένα πολύ μεγαλύτερο κόστος κατασκευής από ό,τι ήταν πριν από μια δεκαετία, μια 15ετία. Πρώτα απ' όλα, μην ξεχνάμε ότι με τους καινούριους αντισυσμικούς κανόνες που έχει επιβάλει η πολεοδομία, γίνεται πολύ πιο βαριά κατασκευή στο ακίνητο. Ανεβαίνει και το κόστος. Ανεβαίνει το κόστος. Μετά, τα ακίνητα σήμερα παρέχουν πολύ περισσότερα πράγματα από ό,τι παλαιότερα. Ένα ακίνητο σήμερα έχει μέσα τζάκι, έχει πολύ καλή ποιότητα υλικών κουζίνας, έχει διπλά τζάμια, έχει υπόγεια γκαράζ, έχει αποθήκη. Δηλαδή γενικά υπάρχει μια σαφέστατη πιο βαριά κατασκευή με αποτέλεσμα να υπάρχει αυξημένο κόστος. Βεβαίως δεν υπάρχει σύγκριση με την περασμένη δεκαετία, 20ετία καν. Αυτό λοιπόν όσο αφορά το θέμα της φούσκας και το θέμα των τιμών. Εγώ πιστεύω ότι η τιμή των ακινήτων, η μέση τιμή αυτή τη στιγμή που υπάρχει στην αγορά 700 με 800.000 το μέτρο, αντικατοπτρίζει πλήρως την εικόνα της αγοράς των ακινήτων, της χρηματαγοράς. Τώρα, για το κομμάτι αυτό που λέμε ότι μετά το 2004 θα επέλθει μια πτώση στις τιμές των ακινήτων, εγώ κάθομαι και αναλογίζω. Μια απότομη πτώση. Κάθομαι και αναλογίζω με το εξής. Από ό,τι γνωρίζουμε όλοι και αν δεν γνωρίζουμε σας το θυμίζω εγώ ότι από 1η Πρώτου του 2005 είμαστε αναγκασμένοι να εναρμονιστούμε με την ευρωπαϊκή κοινότητα όσον αφορά το θέμα του ΦΠΑ στα ακίνητα. Άρα από 1η Πρώτου του 2005 έχουμε 18% πάνω στην τιμή πώλησης του καινούριου ακινήτου, διευκρινίζω, όχι στο μεταχειρισμένο, γιατί ο ΦΠΑ θα μπει στα καινούρια ακίνητα. Όταν λοιπόν ένας κατασκευαστής θα αναγκάζεται να πουλήσει το ακίνητο και όταν το πουλήσει θα χρειάζεται να αποδώσει το 18% φόρο, τι νομίζετε ότι θα κάνει? Θα το επιβαρυνθεί αυτός? Όχι βέβαια. Θα το μετακυλήσει στην κατανάλωση, στον αγοραστή. Με αποτέλεσμα τα καινούργια ακίνητα να έχουν μια, κατά τη γνώμη μου, αύξηση και όχι μείωση της τιμής, ένα τουλάχιστον 10% παραπάνω.